Αδερφέ, κάνει πολύ κρύο εδώ. Ναι, ρε μπρο, εδώ πέρα ξυρίζει. Πάμε λίγο πιο εκεί. Ναι, αδερφέ. Ω! Μπρο, εδώ κόβει. Εδώ κόβει όντως. Αλλά και που κόβει, ρε, αδερφέ, εγώ ακόμα κρυώνω. Ρε, εσύ αφού σου είπα να ντυθείς καλά. Όντως τώρα που ντύθηκα καλά, έτσι δεν κρυώνω τόσο. Ρε μπρο, τι κάνεις, τι φοράς εκεί? Τι θες, ρε, αδερφέ, λογαριασμό θα σου δώσω δηλαδή. Ναι, αδερφέ, αν μπορείς, γιατί μόλις τελείωσα από το λογαριασμό, αν μπορείς. Αμέσως. Λοιπόν, εδώ είναι και ο λογαριασμός. Σε ευχαριστώ πολύ. Μπορώ να έχω και το φορτιστή μου? Ναι, αμέ. Είναι αυτός εδώ. Αμέ. Τι έπαθες, ρε μπρο, τι έγινε? Sorry, αδερφέ, απλά φοβάμαι τα ύψη. Όντως, οι Type-C φορτιστές είναι πολύ τρομακτικοί, αλλά είναι και τα ύψη, οπότε εγώ δεν θα το έπαιρνα ούτε με σφαίρες. Ούτε δηλαδή με αυτές εδώ πέρα τις 44 mm Smith & Wesson σφαίρες, οι οποίες είναι για 5 γεμιστήρες. Κοίτα, καλές, αλλά και πάλι όχι. Όχι. Ρε παιδιά. Τι κάνουμε εδώ, δεν έχει καν φαγητό. Όντως, ρε μπρο, τσάπα ήρθαμε. Просто είναι φτιάρι. Είναι φτιάρι. Φτιάρι.